Γεια σας παιδιά. Δεν ξέρω πως θα ακούγεται το μικρόφωνο. Πιστεύω πως να ακούγεται καλά. Λοιπόν, σήμερα βρήκα ευκαιρία, μιας και είναι ωραία ημέρα, να κάνω το δεύτερο βίντεο για το Joy Max, το 2,5, το SIM που έχω. Όσοι είχατε δει το πρώτο βίντεο, όταν το πρωτοπήρα, που έκανα μια μικρή παρουσίαση, πολλοί μου έχετε πει στα σχόλια να κάνω κάποια χιλιόμετρα και να κάνω ένα δεύτερο βίντεο. Μας έχει φάει όλο δουλειά σπίτι, δεν έχουμε βέβαια πουθενά μακριά, με αποτέλεσμα πέρασε το καλοκαιράκι, μπήκε ο χειμώνας και ακόμα, αν βλέπετε στο καντράν, φτάσαμε τα 1700 χιλιόμετρα. Με το ζόρι, έλεγα στα 2000 να κάνω βίντεο. Δεν πειράζει, ένα απόγευμα, Σαββάτο απόγευμα, έχω ρεπό. Και λέω είναι ωραία ευκαιρία, πάμε να κάνω ένα βίντεο. Λοιπόν παιδιά, αυτό το SIM το 2,5, το Joy Max, το είχα πάρει το Ιούνιο του 25. Ιούνιο ή Ιούλιο? Ιούνιο νομίζω, Ιούλιο. Τον Ιούλιο τέλος πάντων. Θα σας γράψω πάνω στο βίντεο αν το θυμηθώ. Τέλος πάντων, είναι Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβρης, Οκτώβρης, Νοέμβρης, Δεκέμβρης. 5 μήνες πέστε, γεμάτα. 5 μήνες καθημερινά στη δουλειά μου, καθότι 8 μήνες το χρόνο εδώ στην Ελλάδα και ειδικά Πελοπόννησο που είμαι εγώ, πύργο Ηλίας, έχουμε καλοκαίρι παιδιά. 8 μήνες το χρόνο έχουμε καλοκαίρι. Λοιπόν, η διαδρομή που διάλεξα, καλά, είναι πολύ ωραία. Την πήγαινα εδώ αυτή τη διαδρομή με το Phaser το 600 στροφές. Την πήγαινα αέρας, αλλά με κίνδυνο σε κάθε στροφή να βγει ο Μπαρμπαμίτσος με το αγροτικό, ο Μπαρμπαγιώργος με το τραχτέρ και είναι επικίνδυνο. Μπορεί να ευχαριστιόμαστε τις στροφές, αλλά είναι επικίνδυνο. Γι' αυτό που σας είπα, αποφάσισα να πουλήσω το Phaser, καθότι είμαι και σε μια ηλικία, δεν είμαι παιδάκι όπως εσείς, έτσι. Μην αρχίσετε τώρα θείο παππούλι. Λοιπόν, είμαι ένας έμπειρος οδηγός, καθότι ακόμα είμαι ενεργός στη δουλειά μου, οδηγός λεωφορείου. Όπα, είδατε πως μπορεί, οδηγός λεωφορείου είμαι, στο χτέλ του πύργου, και είμαι συνέχεια στον δρόμο και έχω εμπειρία από οδήγηση και έχω μάθει παιδιά να σκανάρω από μακριά το δρόμο και καταλαβαίνω πότε μπορεί να κάνει κάποια μαλακία κάποιος. Η πείρα ίδια, όχι ότι είμαι κανένας Αϊστάιν, η πείρα, η εμπειρία. Βλέπουν πολλά τα μάτια μας καθημερινά. Λοιπόν, πάμε εδώ τη βολτούλα μας, η διαδρομή είναι ωραία. Ειδικά για αυτά τα κυβικά και για το σκούτερ είναι ακόμα καλύτερα, γιατί όπως σας είπα με τη μηχανή πήγαινα και λίγο ρίσκο. Είναι ρίσκο παιδιά, η οδήγηση στην Ελλάδα μηχανής είναι ρίσκο, θέλει πάρα πολύ προσοχή, δεν μπορεί να την ευχαριστείς δηλαδή ολοκληρωτικά. Λοιπόν, ερχόμαστε στο SIM ρε παιδιά. Είναι νωρίς, τι να πούμε, αλίμονο αν είχε βγάλει προβλήματα. Παρόλο δεν θέλω να κάνω το πονηρό ή το πολυξερίδι, απλώς η οικονομική μου κατάσταση είναι μια μέση οικονομική κατάσταση. Ένας μισθός, κάπου και η γυναίκα μου δουλεύει,
με 3 παιδιά. Φανταστείτε, πενταμελή οικογένεια τώρα. Δηλαδή δεν θα έδινα με τίποτα να πάρω ένα Yamaha, ένα Honda και να δώσω 7-8 χιλιάρικα, παιδιά. Με τίποτα. Με τίποτα. Θα μου πεις, θα έπαιρνες ένα που ήξερες ότι είναι ζημιάρικο αλλά είναι πιο φτηνό? Και όχι, πάλι όχι. Έκανα έρευνα αγοράς. Και δεν είμαι κανένα κορόιδο, έτσι. Είμαι μέσα στην αγορά, είμαι μέσα στα μηχανάκια. Άμα έχεις αντίληψη και διαβάσεις και κάποια πράγματα, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, η SIM που πήρα μου φάνηκε πιο αξιόπιστη εταιρεία μετά από αυτές τις μεγάλες. Μπορεί να μην είναι και δεν είναι η ποιότητα που έχει Honda ή Yamaha. Υπολείπεται λίγο πρέπει να υπολείπεται, αλλά και δεν έχω. Αλλά εντάξει, αυτές είναι χρόνια στον χώρο, πληρώνεις και 2.000 παραπάνω, ξέρω εγώ. Εντάξει, λογικό είναι να πάρεις κάτι παραπάνω. Αλλήμον αν δεν το έπαιρνες. Αλλά είναι κοροϊδία, πιστεύω, να δώσει 7-8 χιλιάρια τη στιγμή που ένας που δεν έχει. Γιατί το χρήμα, πρέπει να το πούμε αυτό, παιδιά, το χρήμα δεν έχει ίδια αξία για όλους. Για σκεφτείτε αυτό που λέω. Δηλαδή, για ένα αφοπλιστή, τα 1.000 ευρώ είναι όπως έχουμε εμείς, ξέρω εγώ, 5 ευρώ, 10 μου δίνεις 5 ευρώ 10. Αυτά είναι τα 1.000 ευρώ για αφοπλιστή. Άρα τα 4 χιλιάρικα που έδωσα γι' αυτό, 4%, ένας που έχει χρήμα είναι σαν να δίνει 500 ευρώ. Σου λέει δεν δίνω άλλα 500 ευρώ να πάρω το Yamaha το Honda. Εντάξει, κι εγώ άμα είχα άνεση χρημάτων, ίσως να έπαιρνα αυτό, έτσι, χωρίς να την ψάξω. Όταν είσαι όμως περιορισμένος οικονομικά, και αυτό έχει ένα καλό, αρχίσεις και την ψάχνεις και βρίσκεις διαματάκια φτηνότερα που κάνεις τη δουλειά σου. Είναι σαν τα κινητά, είναι σαν τα κινητά. Έχω το Motorola, το G40, το έχω 1,5-2 χρόνια. Δηλαδή το τι φωτογραφία, το τι βίντεο βγάζει, το τι με ικανοποιεί στη δουλειά μου, στα τηλεφωνήματά μου, κανένα πρόβλημα. Πέστε μου εσείς, γιατί να πάρω με 1.500 ευρώ iPhone? Τι παραπάνω θα μου κάνει το iPhone? Να βρεθεί ένας να μου πει καλύτερη φωτογραφία. Και αν θέλω καλύτερη φωτογραφία, πώς το εννοούμε? Που λίγο άμα την πειράξεις τη φωτογραφία στην επεξεργασία γίνεται φοβερή. Δεν πάμε φωτογραφίες να πουλήσουμε, βγάλει άριστη φωτογραφία, αλλά άμα θέλω αυτό, με 500-600 ευρώ παίρνεις τηλεφωνάρα που είναι εισάξια μετά, τέλος πάντων. Γι' αυτό ό,τι έχει ο καθένας, άμα έχεις χρήματα, αντί να πάρεις αυτό που έχει 500, όπως και πιστεύω ένα iPhone, άμα βγάλει Apple ένα iPhone και πει παιδιά 4.000 ευρώ έχει αυτό το iPhone γιατί είναι πολύ καλό, λέτε δεν θα βρεθεί κάποιοι που θα το πάρουνε? Θα βρεθούνε. Σημασία έχει ποιος κάνει την καλύτερη αγορά. Και αν αυτά που πληρώνουμε μας ικανοποιούν, αυτά που προσφέρει κάθε εταιρεία. Λοιπόν, τι έχει εδώ το εργαλείο? Πω προβλήματα μου γράφαν στα σχόλια με την παρουσίαση. Πω θα μου πεις για κινέζικα, μου πει. Καλά, αυτό δεν είναι κινέζικο. Έλα ρε μεγάλε, αυτό είναι, κοίτα εδώ. Τι μπορεί να συναντήσεις εδώ? Να πηγαίνεις με 100-120 μηχανή να κολλήσεις πίσω. Λοιπόν, τα πλαστικά λένε οι άλλοι τρίζουν, αυτό, προβλήματα, αυτό. Τίποτα παιδιά, τίποτα, δεν ακούς τίποτα. Όταν λέμε τίποτα δεν ακούς. Τίποτα. Υπερευχαριστημένος, γιατί για το μοτέρ δεν θα πω κουβέντα. Για το μοτέρ δεν το συζητάω, γιατί είμαι γνώστης και ξέρω. Ας το μοτέρ. Το μοτέρ εδώ και του χρόνου και σε 2 χρόνια θα μιλάμε. Τίποτα. Αλλά αυτά που νομίζετε ότι έχουν πλαστικά, πρόβλημα. Τίποτα. Τέτοιο δεμένο μηχανάκι και τέτοιο δεν ακούω τίποτα. Φεύγουν από εκεί, μου πει κάποιος για τα πλαστικά. 0 τριγμούς. Κοίτα, ωραία στροφή εδώ. Λοιπόν, οι στροφές, παιδιά, άλλο αυτό. Τα λάστιχα, λένε μερικοί, τα λάστιχα μόλις τα πάρεις να τα βγάλετε, παιδιά. Πετάχτε τα λάστιχα, παιδιά. Λοιπόν, θέλω να σας πω κάτι. Εξαρτάται και τι οδηγός είναι ο καθένας. Τα λάστιχα δεν τα πετάω με τίποτα. Αυτά, αν δεν λιώσουν, δεν τα πετάω με τίποτα. Τα κράτησα το καλοκαίρι που το πήρα το μηχανάκι. Το καλοκαίρι που το πήρα, καλοκαίρι, ζεστή άσφαλτος,
Μαλακά λάστιχα αυτά. Κάτω, ξέρω πως έμπαινα. Αφού στα πλάγια, αν τα δείτε, τα έχω... Έμπαινα φοβερά. Λοιπόν, άστα λέω να τα δω, ίσως αυτοί που λένε, να μην λέμε μεγάλες κουβέντες, λέω αυτοί που λένε τα λάστιχα πετάχτε παιδιά, σε νερά δεν κάνουν, γλιστράνε. Εγώ φώναζα και έλεγα όμως, γιατί το είχα διαβάσει και το είχα ακούσει, ότι η SIM έχει αλλάξει. Δεν είναι τα παλιολάστιχα που βάνανε παλιότερα, βάνανε χάλια λάστιχα. Λοιπόν, τα έφκα και χειμώνα και τα έχω δοκιμάσει σε νερό με την πρώτη βροχή. Παιδιά, με την πρώτη βροχή ABS έχουμε, λέω, έτσι είναι. Πάμε, βουρ, φρένο, κόκκαλο το φρένο. Δούλεψε το ABS, ωραίο, αλλά όχι όμως το μηχανάκι να δουλεύει τρελά το ABS, δηλαδή σαν να σούρνει το λάστιχο και να μην πιάνει καθόλου και τίποτα. Τα λάστιχα αξιοπρεπέστατα τα λάστιχα. Τώρα, αν θα στρίψει σάτσαλα, καλά, εγώ πάντα το φοβάμαι το νερό και με τα αυτοκίνητα που δουλεύω, πάντα το φοβάμαι το νερό. Εδώ, άμα έχει νερό, ξέρω, δεν θα μπω έτσι. Εντάξει, θα μπω πιο λίγο. Δεν ξέρεις καμιά φορά ο δρόμος τι είχε νωρίτερα και τι έχει πέσει και τι με το νερό ξεπλύνεται. Λοιπόν, άρα μην τρελαινόσαστε. Δεν ξέρω πώς παίρνετε στροφές και τι άγαρμα τις παίρνετε και στο όριο, τι όριο φτάνει το μηχανάκι. Αν το φυλάξεις και λίγο, δεν είναι να πετάξεις τα λεφτά σου, τα λάστιχα θα τα φάω. Θα τα φάω μέχρι τέρμα και μετά θα βάλω λάστιχα. Άρα για τα λάστιχα έχω κανένα πρόβλημα. Τώρα αν θέλετε να μπαίνετε όπως μπαίνετε σε πίστες, άμα είστε γκαζιάρεις τόσο πολύ εσείς, εντάξει, μπαίνετε. Λοιπόν, άλλο, πάμε. Το μηχανάκι καθημερινά, όταν λέω καθημερινά, πηγαίνω στη δουλειά μου. Καθημερινά. Απόσταση 4 χιλιόμετρα να πάω στη δουλειά μου. Τα 1500 με 2 χιλιόμετρα είναι χωματόδρομος, όπως έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο, και τα άλλα είναι άσφαλτο. Λοιπόν, στο χωματόδρομο τι αντιμετώπιζα στις αρχές? Το είπε κάποιος στα σχόλια πολύ σωστά. Από μπροστινό τροχό λαμβάνεις πολλή πληροφορία, πολύ παίξιμο, πολύ και καμιά φορά γκαπ. Από τον μπροστινό τροχό λέω σφιχτά τα ελαττήρια, καινούρια τα ελαττήρια, άστα να δουλέψουν λίγο και θα δούμε. Και φυσιολογικό είναι, παιδιά, είναι καινούρια, τα φτιάνουνε πιο σφιχτά, ούτως ώστε μετά από κάποια χρήση, εδώ στο νερό λες σαν πήγε να μου φύγει, όχι, ώστε μετά από κάποια χρήση να έρθουν στην κατάσταση που πρέπει. Και έτσι είναι. Αυτή τη στιγμή έχουν πάρει αυτό το λίγο που θέλανε μαλάκωμα, δηλαδή σαν να είχε την αίσθηση στην αρχή σαν να ήταν τεζαρισμένα, σφιγμένα και ένιωθε στο παραμικρό. Πώς είναι όταν παραφουσκώνεις το λάστιχο και την παραμικρή ανομαλία του δρόμου την καταλαβαίνεις, έτσι ήταν. Τώρα που έχουν έρθει σε ένα σημείο που έχουν δουλέψει μεταξύ στις γούβες, το πήγαινε λίγο πιο δυνατά αγώνα, ώστε να δουλεύουν τα ελαττήρια. Λογικό είναι, μετά από χρήση τα ελαττήρια δεν είναι όπως όταν πρώτο ανέβηκες πάνω στο μηχανάκι. Μαλακώσανε, πάει η οθόνη, δεν ακούς τίποτα μπροστά, τίποτα πίσω. Ανάρτηση πάρα πολύ καλή. Άλλο, φοβόμουν με άλλα μηχανάκια να πιάσω μπροστινό φρένο. Τα φρένα, καλά, τα φρένα το συζητάμε όπως όλα τα μηχανάκια. Έχουν φοβερά φρένα, όπως τα όλα τα καινούρια. Φοβερά φρένα. Το ABS, το δικάναλο της Bosch, κάνει καταπληκτική δουλειά. Έχω ξεθαρέψει με το μπροστινό σε χωματόδρομο. Το κοκαλώνω. Και το ABS πιάνει τόσο όσο. Δηλαδή βλέπεις, πατάω δυνατά φρένο μπροστινό, πατάω και λέω τι είναι, κόφει το μηχανάκι απότομα χωρίς να μου σούρει και στο τέλος μου κάνει λίγο σούρσιμο άφημα, δηλαδή τότε μου δουλεύει το ABS, δηλαδή στο όριο, σε αφήνει στο όριο και χωρίς να σου κάνει το τιμόνι τίποτα, να πέσεις όπως παλιά με τα παπάκια που γινόταν χαμός. Κοτάγαμε να πατήσουμε μπροστινό φρένο παλιά με τα παπάκια, με τίποτα. Λοιπόν, φρένα φοβερά, ABS φοβερό. Traction control, τα traction control, εντάξει, δεν πάμε να σπινάρουμε τώρα με αυτά. Αλλά θα μου πεις, όταν βρεις νερά σε κανένα στροφή και τον γκαζάρεις,
Τέλος πάντων, καλό είναι να υπάρχει. Απλώς το ABS είναι πολύ πιο χρήσιμο. Έτσι. Το traction control τόσο δεν με... που έχεις τη δυνατότητα να το απενεργοποιήσεις άμα θες. Λοιπόν, άλλο. Καλά, δεν μιλώ για τη σέλα και το κάθισμα, έτσι, υπεραναπαυτικό. Θα δείτε και φωτογραφίες τώρα, βίντεο τώρα, μόλις σταματήσουμε τη διαδρομή θα σας δείξω και βίντεο το μηχανάκι γύρω γύρω. Το έχω βάλει και μια βαλίτσα πίσω να με εξυπηρετεί τα πράγματα. Λοιπόν, τι άλλο να πω. Φρένα είπαμε. Φώτα δεν το συζητάμε. LED, full LED. Φώτα σκοτώνει. Ποτέ δεν είχα δει σε μηχανάκι εγώ τέτοια φώτα. Λοιπόν, άλλο θέμα που θίγεται πολύ για διάφορα άλλα μηχανάκια. Κοιτάξτε τους καθρέφτες, παιδιά. Υπάρχουν πιο τέλειοι καθρέφτες. Είναι καθρέφτες αυτοί μικροί. Είναι καθρέφτες που δεν βλέπεις, που λένε. Πολλά νερά βλέπω εδώ. Δεν με αφήνει να μπω λίγο δυνατά. Οι καθρέφτες τέλειοι, παιδιά. Όταν λέμε τέλειοι, τέλειοι. Εδώ. Το τζάμι μπροστά για τον αέρα. Σηκώνεται κι άλλο. Δεν θέλω να το σηκώσω πολύ. Εντάξει, τα χιλιόμετρα συνήθως που πάμε δεν μας εμποδίζει ο αέρας. Τώρα ο αέρας έρχεται κατευθείαν πάνω στο κράνος μου. Μες στην πόλη φοράω ένα jet κράνος ανοιχτό. Εδώ τώρα έχω πάρει τώρα το Shark για ταξίδια, το κλειστό παντού. Το έχω βάλει για την κάμερα. Βλέπετε εδώ στο καθρέφτη. Λοιπόν, ανεμοκάλυψη σωστή. Καθρέφτες πάρα σωστή. Ηλεκτρονικά, κανένα θέμα, δεν το συζητάω. Τι θέμα, με το τσακ το πρωί μπροστά. Παίρνει μπροστά, η μπαταρία του μια χαρά. Τι να σας πω, flash, φώτα, αυτά, κανένα πρόβλημα, παιδιά. 2.000 χιλιόμετρα, δεν έχουμε κάνει ακόμα 2.000 χιλιόμετρα. Τι ούτε θα βγάλει, το να βγάλει, τι να βγάλει. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος μέχρι στιγμής. Στην πορεία. Τι να βγάλει στην πορεία. Καλά, για το κινητήρα σας είπα, δεν το συζητώ για το κινητήρα. Τώρα στα 2.000 χιλιόμετρα θα κάνουμε το σέρβις. Το μεγάλο, δεν ξέρω εκτός από λάδια τι άλλο κοιτάνε. Αχ, τα χεράκια μου παγώσαν, δεν έβαλα τα γάντια. Τι άλλο να σας πω, παιδιά, είμαι τόσο ευχαριστημένος και με το σουλούπι του, το 2,5. Δεν είναι ούτε βαρύ ούτε βάρκα. Να πάρω μεγαλύτερο 300, 350 ή 400 που λένε. Όχι, συνδυάζει τα πάντα. Συνδυάζει το ταξίδι σου, τη βόλτα σου. Ειδικά για τέτοιες διαδρομές είναι ιδανικό. Χιλιόμετρα. Χιλιόμετρα το άνοιξα στα 1.000 χιλιόμετρα. Το άνοιξα, παιδιά, μια φορά. Βέβαια η ευθεία που είχα δεν ήταν τόσο μεγάλη. Παρόλα αυτά έπιασα 135. Τέρμα τον γκάζι με 135 και φόρτωνε για να πάει 140 θα τα πήγαινε. Αλλά με έκοψε ένας που βγήκε. Και είδα τα 135 είδα όμως ότι πήγαινε, προχώραγε. Και θέλει λίγο στο τέρμα γκάζι, θέλει κάποια απόσταση που το οποία φορτώνει και πάει παραπάνω. Δηλαδή 135-140 δεν λέει τίποτα, εκεί πάει. Τι 135-140. Μένα με ευχαριστεί που και σε μια εθνική οδό μπορεί να σταθεί 40 με 120 χιλιομετράκια που πάει 100-120 πάνε όσο επιτοπλίστων τα αυτοκίνητα, οπότε μπορεί να είσαι μέσα στη φυσική ροή, να μην εμποδίζεις να πηγαίνεις αργά. Λοιπόν, είναι ιδανικό. Την ίδια καρότσα έχει και το 300. Το 300 έχει ένα ύπο παραπάνω από αυτό. Ένα ύπο παραπάνω. Βέβαια θα μου πεις ένα ύπο παραπάνω δεν μου λέει τίποτα. Αυτό βγάνει 25, το άλλο βγάνει 26. Αλλά δεν θα είναι μόνο αυτό, θα είναι χαρτογραφημένος αλλιώς ο κινητήρας, έτσι, άλλα ξεκινήματα, αλλά ναι, δεν με απασχολεί, δεν με ενδιαφέρει, ούτε θα το πειράξω. Εσείς που είστε νέοι, πειράξτε να κερδίσετε κάνα 5 χιλιόμετρα, τζάπα τα λεφτά σας. Δηλαδή πάει 135-140, τι θα κερδίσω, πάει 150. Τι θα κερδίσω, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Μην τρελαίνεστε, τα χιλιόμετρα μια ιστορία είναι. Κοίτα εδώ.
Γαμώ τις διαδρομές εδώ παίρνετε. Λοιπόν, τι άλλο θέλετε να σας πω? Είμαι υπερευχαριστημένος, παιδιά. Τι πρόβλημα να βγάλει? Κανένα πρόβλημα. Φρένα έχεις, πάτημα καλό έχεις, αεροδυναμική έχεις, φώτα έχεις. Τι θες για τα 2,5? Αν είσαι στο ταξίδι, καλά, είμαστε πασάδες, δεν το συζητώ τώρα. Για παπάκι δεν το συζητάμε. Παπί δεν θα έπαιρνα ποτέ πάλι εγώ στη ζωή μου. Ποτέ παπί. Τα σκούτερ, να φανταστείτε, και δεν τα είχα σε υπόλοιψη, ρε παιδιά. Είναι φοβερό. Ούτε κράπα κρούπα ταχύτητες, ανέβασε, κατέβασε, ξανακατέβασε, ξανέβασε. Για κόντρες, όποιος θέλει, εσείς που ασχολείστε με τις κόντρες. Τίποτα. Δηλαδή και το 125 το jet που είχα. Τι ωραίο, τι μπιμπελό ήτανε, μπιμπελό. Αλλά το έδωσα γιατί είχα τη μηχανή και πήρα το jet, το έχουμε πει στο πρώτο βίντεο. Μετά που αποφάσισα να δώσω και το jet και τη μηχανή, λέω, για να πάρω ένα να συνδυάζει και τα δύο. Το 125 δεν ήταν τόσο πολύ έτσι, βέβαια ερχόταν άνετα 80-100 χιλιόμετράκια, αλλά για να πας έτσι κάπου ταξιδάκι μακρινά δεν ήτανε. Λοιπόν, προχωράμε τώρα να σας πω λίγο για την κατανάλωση, δεν έχουμε πει. Μάλιστα. Λοιπόν, συμπληρώνοντας μάλλον 1000 χιλιόμετρα, και ενώ έχει φτάσει, άφησα λίγο να ντώσει ο κινητήρας, γιατί ασφαλώς στην αρχή όσο είναι σφιχτός και λίγο παραπάνω. Εντάξει, και στα 1000 σφιχτός είναι. Τώρα αρχίζει και βλέπω διαφορά τώρα από τα 1500-1600 χιλιόμετρα, άλλο μηχανάκι, παιδιά, πώς φεύγει και πώς... Τώρα άνοιξε ο κινητήρας. Τέλος πάντων, στα 1000 χιλιόμετρα, ενώ έχει φτάσει στη ρεζέρβα ακριβώς, μόλις έπιασε ρεζέρβα, το κόκκινο, πάω και το γεμίζω. Όταν είναι κενό, ο κατασκευαστής λέει, όταν γίνει άδειο εντελώς, παίρνει 12 λίτρα είναι η χωρητικότητα. Εμένα στη ρεζέρβα ακριβώς πάω και το γεμίζω. Και παίρνει ακριβώς 10 λίτρα. 10 λίτρα. 16,5-16 ευρώ τότε, ανάλογα το κόστος της βενζίνας. Τέλος πάντων, εμείς λίτρα μετράμε.
10 λίτρα. Άρα η ρεζέρβα μας είναι 2 λίτρα. 2 λίτρα μέσα έχει η ρεζέρβα. Άρα λέω πήρε 10 λίτρα, μόλις μου ξαναπιάσει κόκκινο ρεζέρβα, θα πάω να το ξαναγεμίσω. Να το. Πραγματικά μηδενίζω το τρίπ το ένα στο κοντέρ, να γράφει χιλιόμετρα. Και πιάνει η ρεζέρβα μετά από κανένα μήνα. Πηγαίνω στη δουλειά μόνο εγώ, μέσα στην πόλη. Έξω δεν έχω βγει καθόλου. Το πρώτο φορά που βγήκα έξω ήταν τώρα με το βίντεο. Δηλαδή μέσα στην πόλη. Κατανάλωση. Λοιπόν, πιάνει η ρεζέρβα ακριβώς, πάω, το ξαναφουλάρω στο αυτό και παίρνει 10 λίτρα. Λοιπόν, στα 10 λίτρα που μου κάψε, κοιτάω το κοντέρ, είχε κάνει 248 χιλιόμετρα, 250 χιλιόμετρα. 250 χιλιόμετρα. Ξαναβάζω 10 λίτρα, πήρε 10 λίτρα μέχρι γεμάτο. Βάνω 98 το μετά. Είχε και προσφορά και την ημέρα, Τετάρτη ήταν. Και έβαλα 98 και λέει θα κάνεις παραπάνω μου χιλιόμετρα. Μετά από ένα μήνα πάλι περίπου, με την ίδια κατανάλωση, δηλαδή η ίδια μες στην πόλη η ίδια χρήση, μου είχε κάνει 252-255 χιλιόμετρα. Μεγάλη διαφορά δεν υπήρχε. Άρα βάζουμε 250 χιλιόμετρα στρογγυλά. Στα 10 αυτή τη στιγμή, έτσι, δεν ξέρω μετά αν θα πέσει ακόμα λίγο η κατανάλωση που πιστεύω.